Σήμερα το πρωί, όπως είναι γνωστό, πραγματοποιήθηκε μια συγκέντρωση φοιτητικών συλλόγων έξω από το πρώτο και το δεύτερο ΕΠΑΛ Σταυρούπολης. Ομάδα περιθωριακών ακροδεξιών φασιστικών στοιχείων επιτέθηκε βγαίνοντας μέσα από το σχολείο και από το προάβλιο του σχολείου με κουκούλες, κράνη, λωστούς, φωτοβολίδες, επιτέθηκε στη συγκέντρωση των φοιτητών μπροστά στα έντρομα μάτια εκατοντάδων μαθητών του σχολείου. Αυτές οι ομάδες δεν έχουν καμία σχέση με τους μαθητές, την εκπαιδευτική διαδικασία, το μαθητικό κίνημα και ίσα ίσα που παίζουν ρόλο τρομοκράτησης, εκφοβισμού των μαθητικών αγώνων, των μαθητικών κοινοτήτων, ώστε να μην οργανωθούν, να μην παλέψουν ενάντια στην πολιτική η οποία κάνει άσχημη, τραγική την κατάσταση στο σχολείο και στο συγκεκριμένο σχολείο και στα υπόλοιπα με την έναρξη σχολικής χρονιάς όπου τα προβλήματα είναι εκρηκτικά. Γιατί γινόταν η συγκεκριμένη συγκέντρωση? Η συγκεκριμένη συγκέντρωση το πρωί γινόταν γιατί μέλη φοιτητικών συλλόγων πριν μία εβδομάδα δέχτηκαν επίθεση πάλι έξω από αυτό το σχολείο από αντίστοιχες ομάδες φασιστικών ακροδεξιών περιθωριακών στοιχείων. Η ουσία είναι όμως ότι οι μαθητές, όπως και την περσίνη χρονιά έτσι και φέτος, μπορούν μόνο μέσα από συλλογικές, μαζικές, δημοκρατικές διαδικασίες, από τα πενταμελή και τα δεκαπενταμελή συμβούλια, να οργανώσουν τον αγώνα και τη διεκδίκηση για να γίνει καλύτερο το σχολείο, καλύτερη η μόρφωση, για να προστατευτεί η υγεία τους από την πανδημία του κορονοϊού και συνολικά να διεκδικήσουν αναβάθμιση των όρων μόρφωσης στο σήμερα και να απομονώσουν τις φασιστικές ομάδες, να μην μπορούν αυτές οι ομάδες να έχουν χώρο στα σχολεία και να χύνουν το δηλητήριό τους και αυτές τις πρακτικές που είδαμε και σήμερα εδώ. Ανάμεσα στα άτομα που σας επιτέθηκαν ήταν μαθητές του σχολείου, ήταν απάντηση. Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν, εμένα προσωπικά τώρα δεν μου επιτέθηκα. Επιτέθηκα σε μέλη φοιτητικών συλλόγων. Πιθανά να υπάρχουν και ορισμένοι ανήλικοι ή ορισμένοι μαθητές κτλ. Βέβαια, όλο αυτό το διάστημα και σήμερα το πρωί η επίθεση έγινε με κουκούλες και κράνη. Άρα, δεν μπορούν να ταυτοποιηθούν ποιοι ακριβώς είναι αυτοί που μπαίνουν και βγαίνουν μέσα στο σχολείο και τι ακριβώς είναι από τη στιγμή που λειτουργούν έτσι με αυτόν τον τρόπο. Η ουσία όμως είναι ότι ακόμα και μαθητές να είναι αυτοί, κάποιοι από αυτούς, δεν έχουν καμία σχέση με τους υπόλοιπους μαθητές που έρχονται εδώ να μορφωθούν, έρχονται εδώ πέρα να πάρουν γνώσεις, να μάθουν μια ειδικότητα, να βρουν μια δουλειά ή να περάσουν στο πανεπιστήμιο μετά τη σχολική διαδικασία.